Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η μηχανή του χρόνου συνεχίζει τη μεγάλη έρευνα για τα ατιμόρυτα εγκλήματα των Ναζί στην Κρήτη, όπου διεξήχθη μία από τις φωνικότερες μάχες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η κατάληψη του νησιού δεν ήταν μια εύκολη υπόθεση και οι Γερμανοί έχασαν χιλιάδες άνδρες από την αφρόκρεμα των αλεξιπτωτιστών τους. Η οργή τους για τις απώλειες όμως δεν μπορεί να δικαιολογήσει τα εγκλήματα που έκαναν. Εγκλήματα όχι στο πεδίο της μάχης, αλλά μέσα στα χωριά, εναντίον του άμαχου πληθυσμού. Η πρώτη σφαγή έγινε στο χωριό Κοντομαρί, πολύ κοντά στο Μάλεμε. Στη συνέχεια εισβολής κατευθύνθηκαν προς τον νότο, προς Παλαιόχώρα δηλαδή, και πριν φτάσουν στην Κάνδανο αιματοκύλησαν το χωριό Κακόπετρος. Εκεί διαδραματίστηκε μια απίστευτη ιστορία. Οι Γερμανοί στρατιώτες σκότωσαν τα 4 αγόρια της οικογένειας Δεσποτάκη και στη συνέχεια πήγαν στο σπίτι τους και υποχρέωσαν την ανυποψίαστη μητέρα τους που τους αναζητούσε να μαγειρέψει στους Γερμανούς τις κότες που είχαν αρπάξει. Δηλαδή, η Μαρία Δεσποτάκη έκανε το τραπέζι στους δολοφόνους των παιδιών της. Το 1941, στις αρχές Ιουνίου, η Κρήτη έχει πέσει στα χέρια των Γερμανών. Οι Ναζί προελάβουν προς τον νότο με στόχο να φτάσουν στον τελικό προορισμό τους, που ήταν το λιμάνι της Παλαιόχωρας, στο νότιο άκρο του νομού Χανίων. Θέλανε να περάσουν, να πάνε Παλιόχωρα προς Λιβικό Πέλαγος, να έχουν πρόσβαση για τη Μέση Ανατολή. Ήταν άλλωστε και Ρώμαλοι εκεί και τους περίμενε. Οι Γερμανοί δέχονται επιθέσεις σε κάθε τους βήμα. Έπρεπε η επαρχία Σελήνου να αντισταθεί. Το Σέλινο και η Κάνδανος συγκεκριμένα να αντισταθεί κατά των Γερμανών, να μην φτάσουν έγκυρα στην Παλιόχώρα για να μην προλάβουν τις συμμαχικές δυνάμεις. Μπορεί να χάθηκε η μάχη στο Μάλεμε, αλλά οι Κρητικοί μαζί με τους συμμάχους αμήνονται στο εσωτερικό του νησιού. Τότε 30 άνδρες του ταγματάρχη Σέτε δέχονται επίθεση έξω από τον Κακόπετρο. Οι Γερμανοί έχουν πολλούς νεκρούς, εξοργίζονται και προχωρούν αμέσως σε τυφλά αντίπεινα εναντίον των γυναικόπαιδων. 3 Γερμανοί στρατιώτες πετάνε χειροβομβίδες στο πιο κοντινό σπίτι. Ήταν η οικία του Αντώνη Λουφαρδάκη. Το έγκλημα στο Κακόπετρο είναι αδιανόητο. Οι Γερμανοί στρατιώτες εκτέλεσαν εμψυχρό 5 γυναίκες και έναν ήπιο μέσα σε ένα σπίτι. Όταν πλησιάζαν εδώ ρίξανε 3 χειροβομβίδες επάνω στο σπίτι. Ένας από τους 3 μπαίνει μέσα στο σπίτι εδώ και βλέπει την Ελευθερία Λουφαρδάκη, παντρεμένη 25 χρονών, και κράταγε ένα αγοράκι 3 χρόνων στα χέρια της. Περπάταγε το παιδάκι. Με το πολυβόλο του τη θέρισε και οι άλλες γυναίκες ήταν στο διπλανό δωμάτιο του σπίτι. Τρέξανε και με το πολυβόλο μία-μία τους, η μία δίπλα στην άλλη, τους σκότωνε και στις κραυγές του μικρού έβγαλε, το σκότωσε και εκείνο. Δεν έμεινε το παιδί να σκάσει, δηλαδή το πυροβόλησε. Το πυροβόλησε και το σκότωσε. Η μόνη που κατάφερε να επιβιώσει ήταν η Κυριακή Μαλανδράκη, η οποία έβαλε το σώμα της ασπίδα και διέσωσε ένα μωρό. Η ίδια γλίτωσε με σοβαρά τραύματα. 5 γυναίκες μείναν. Μια από τις γυναίκες, η έκτη,
κρατούσε ένα κοριτσάκι μικρότερο από το Μανουλάκι το τρίχρονο. Τους αγκαλιάστηκε και έπεσε απάνω στα αίματα των φωνευθέντων και σύρθηκε μέσα κάτω από ένα κρεβάτι που συνήθως τα κρεβάτια τότε είχαν το λεγόμενο κρεβατόγυρο, ένα σαν σεντόνι και κάλυπτε να μην φαίνεται το κάτω μέρος. Και τραβήχτηκε εκεί με το κοριτσάκι στην αγκαλιά. Ο Γερμανός αυτός, ο ένας, οι άλλοι δύο είχαν μείνει έξω. Την είδε, αλλά δεν μπορούσε να γονατίσει επάνω στα αίματα για να βρει στόχο να την σκοτώσει. Παρά τυχαία έβαλε το πολυβόλο και έριξε μια ρηπή. Και πήρε 7 σφαίρες στα πόδια. Το κοριτσάκι δεν πήρε καμιά σφαίρα, γλίτωσε, έφυγε και φύγανε. Είπε αυτό στα κατορθώματά τους στους συναδέλφους του και φύγανε από εδώ. Από εδώ φύγανε κάτω και βγαίνανε. Η γυναίκα που διέσωσε από τις σφαίρες των Γερμανών τον Ήπιο μέσα στο σπίτι του Λουφαρδαντώνη έεισε και τη δεύτερη σφαγή του χωριού μετά από 2 χρόνια. Τότε εκτέλεσαν μπροστά στα μάτια της τους 2 της γιους, αλλά και τον Λουφαρδαντώνη μαζί με τον εγγονό του. Είχε 2 αγόρια, Μιχάλης και Αναστάσης, 22 και 19. 22-29 χρόνων. Τα πέραν από το σπίτι που είναι πιο πέρα. Και ήταν 2 Γερμανοί, όπως η ίδια είπε αργότερα. Ο ένας έριξε μια ρηπή στον πρώτο, στην πόρτα έπεσε. Το δεύτερο του ρίξε και αυτού με πολυβολάκι. Πέφτει το ένα, ο Αναστάσης έπεσε, το 2 ο Μιχάλης, που ήταν 19 χρονών, την έφαγε στη κοιλιά και κρατούσε τα εντός θεάντου έτσι και φώναζε «Μάνα, με σκοτώσανε, με φάγανε». Και η καημένη όρμησε να το βοηθήσει και την κρατούσε άλλο κτήνος, άλλος Γερμανός από πίσω για να διευκολύνει τον άλλον να βγάλουν φωτογραφίες. Για να διευκολύνει το Φωνιά να βγάλουν φωτογραφίες, του προσπαθούσε για λίγα λεφτά, γιατί τελικά στοριάστηκε κι αυτός. Και όπως μπροστά στη μητέρα του βάζει το πολυβόλο στο μίλιγκα εδώ ακριβώς και όλα του τα μυαλά είχαν κολλήσει στον τοίχο. Εγώ, δηλαδή αυτό δεν μπορώ να το ξεχάσω. Αυτό ήταν το τέλος της Κυριακούλας Μαλανδράκη, σύζυγο Νικολάου Μαλανδράκη, Σία. Έχασε τα 2 της παιδιά και είχε προηγηθεί. Του προσπάθησε να σώσει το κοριτσάκι και το οποίο έσωσε. Αυτή είναι η ιστορία αυτού του σπιτιού. Στον Κακόπετρο έγινε μία από τις πιο συγκλονιστικές ιστορίες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι Γερμανοί μπήκαν στο χωριό, κατέλαβαν τα σπίτια. Μια φιλόξενη κριτικιά άνοιξε το σπίτι της. Αυτοί ζήτησαν να φάνε. Δεν ήξερε ότι θα έκανε το τραπέζι στους δολοφόνους των 4 αγοριών της. Τα αδέρφια παραμένουν στο σπίτι, καθίσανε και έρχεται ο Γερμανός και τους τα καλεί και τα παίρνει και τα βγάζει προς τα πάνω. Τα βγάζει προς τα πάνω. Μετά έφεραν τα κοτόπουλα και τους τα μαγείρεψε και έκανε το τραπέζι, λες και περίμενε επισκέπτες, ξέρω, τέλος πάντων. Ναι, και τους ρώτησε όμως. Τους ρώτησε και τους λέει, από εδώ μου πήρατε 4 παιδιά, τι κάνετε καπού. Αυτός έκανε ότι δεν ήξερε τίποτα και τα πήραν και φύγανε. Όταν έφυγαν οι Γερμανοί, η μάνα μαθαίνει τι απέγιναν τα 4 αγόρια της που είχαν πάρει οι Γερμανοί και στους οποίους η ίδια είχε κάνει το τραπέζι. Βλέπαμε το σωρό για τα 4 και είχαν και φτιάρι και σκαπέτια στο δίπλα τους. Τώρα τι πρόγραμμα είχαν να τα κουκλώσουν δεν ξέρω. Νεκρά. Νεκρά. Εδώ, σε σκοτωμένα. Ακριβώς εδώ. Ακριβώς εδώ στην κάτω μεριά.
Ακριβώς απέναντι που είναι το άσπρο και το κυπαρίσι, εκεί έγιναν και τα 4. Τα σκοτώσαν και τα πήραν από εδώ μετά και τα πήγανε από εδώ και τα ρίξαν στην κάτω μεριά. Η μάνα σας μετά έμαθε ότι έγινε εκεί η εκτέλεση, και τι έκανε? Μετά από 8 μέρες που πήγαινε πιο πέρα, είδε το αίμα ξεραμένο και ό,τι είχαν στις τσέπες τα παιδιά, τα μαζεύει με ένα φιάρι και πάει ακριβώς εκεί που είναι το άσπρο και χτίζει ένα τοίχο και έβαλε το χώμα με το αίμα μαζί και τα χτίσε και τα βάλε εκεί. Τα μάγουλα δεν τράβηξε με τα νύχια της, αυτά τα ξέρω. Γίνεται στη μνήμη πάντα. Τα θυμάμαι τώρα και ήμουν 12 χρόνων, δεν μπορώ να τα ξεχάσω. Αυτά δεν ξεχνούν ποτέ. Πώς τα θυμάμαι τώρα? Ξεχνούνε, τέτοιος καημός. Λοιπόν, αυτή είναι η χαουκαμένη γονείς. Πεθάψαν 4 παιδιά. Λοιπόν, αυτός είναι ο Σπύρος, αυτός είναι ο 24. Ο Μανώλης 27, τα 2 δίδυμα 17. Ούτε παπάς ευρέθηκε για να τα κυδέψει, ούτε ψάλτη να τα ψάλει, ούτε τίποτα. Οι γυναίκες ήταν οι νεκροθάφτες. Μόλις γύρισε στο σπίτι, ούτε να φάει, ούτε να πιει ένα ποτήρι νερό, έκοψε μαύρα κομμάτια, έκοψε μαύρο πανί και έκαμε σε κάθε πόρτα ένα μαύρο σταυρό. Οι μαύροι σταυροί ήταν στο σπίτι μας μέχρι το 51 που παντρεύτηκα εγώ. Εκεί. Μάνα κι ανε, μάνα κι ανε έρθουν οι φίλοι μου κι ανε έρθουν κι αν έρθουν δικοί μας οι δικοί μας να μην τους πεις, να μην τους πεις κι αποθανά. Μετά το τέλος του πολέμου, ο μεγάλος κριτικός συγγραφέας Νίκος Καζαντζάκης αναλαμβάνει να γυρίσει όλη την Κρήτη και να καταγράψει τα εγκλήματα των Γερμανών. Βασικός προορισμός της περιήγησής του είναι ο Κακόπετρος. Συνάντησε τον δεσποτάκι Κωνσταντίνο, τον πατέρα των 4 παιδιών, συζήτησε μαζί του. Του έκανε μεγάλη εντύπωση μια κουβέντα που του είπε ο γεροδέσποτο Κωνσταντής, ότι μπορεί οι Γερμανοί να μας κάψανε, να μας αφανίσανε, εμείς πάλι θα βρούμε το κουράγιο, θα αναστήσουμε και την οικογένειά μας και το χωριό. Και είναι κάτι που το έχει καταγράψει. Τα αιματοβαμμένα ίχνη της Βέρμαχτ είναι πάρα πολλά. Το καλοκαίρι του 41 οι Γερμανοί κερδίζουν τις μάχες, αλλά εξακολουθούν να χάνουν άνδρες από τη γενναία αντίσταση των Κριτικών. Η Κάνδανο, στο μαρτυρικό χωριό, στο κέντρο του νομού των Χανίων, μπήκε στη μάχη παρά το γεγονός ότι ο πόλεμος είχε κριθεί. Οι εισβολείς όμως δεν μπόρεσαν να αντιμετωπίσουν τους αντάρτες και έτσι στράφηκαν κατά των αμάχων. Μπήκαν στο χωριό και το κατέστρεψαν ολοσχερός. Επιστρέφουμε σε λίγο με τη μαρτυρική Κάνδανο. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και το ατιμόρυτο έγκλημα της Βέρμαχτ μετά την επικράτηση των Γερμανών στη μάχη της Κρήτης. Είναι οι τραγικές ιστορίες που διαδραματίστηκαν το καλοκαίρι του 41 όταν χύθηκε το πρώτο αίμα αμάχων στο όνομα των Αντιπίνων. Κοντομαρί, Κακόπετρος, Κάνδανος. Η Κάνδανος είναι ένα μεγάλο χωριό στο δρόμο προς τον νότο του νομού Χανίων. Εκεί ήθελαν να φτάσουν οι Γερμανοί για να εξοντώσουν τις συμμαχικές δυνάμεις που αναζητούσαν διέξοδο προς τη Μέση Ανατολή από το λιμάνι της Παλαιόχωρας. Οι κάτοικοι της Κανδάνου πήραν μια γενναία απόφαση τότε.
να αντισταθούν με ό,τι μέσα διέθεταν και να εμποδίσουν τους Γερμανούς να περάσουν από το χωριό. Μετά τον Κακόπετρο οι Ναζί συνεχίζουν την προέλασή τους. Περνάνε από το χωριό Κάνδανος. Οι κάτοικοι πρέπει να αποφασίσουν αν θα πολεμήσουν ή θα μείνουν ήσυχοι στα σπίτια τους. Ενώ γνωρίζουν ότι έχει πέσει όλη η Ελλάδα, όλη η Κρήτη, τα Χανιά, εδώ οι κάτοικοι της Καντάνου μαζί με και με άλλους Ελληνιώτες αποφασίζουν να κάνουν αντίσταση στις επερχόμενες δυνάμεις των Ναζί. Ξέραν ότι δεν μπορούν να τους συγκρατήσουν, αλλά δεν θέλανε και απ' την άλλη να τους αφήσουν εν λευκό να περάσουν την Κάνδανο και είπανε χαρακτηριστικά θα αντισταθούμε. Αψηφώντας και τη ζωή τους και τα επακόλουθα που τα είχαμε μετά τον πόλεμο. Ήταν φυσικά ένα απονενοημένο διάβημα. Είχαν απόλυτη επίγνωση του τι θα αντιμετωπίσουν και γιατί θα το κάνουν. Και θυμούμαι εγώ πάρα πολύ καλά τον πατέρα μου, τον Αείμνηστο, τον Τουφέτη στον νόμο, ξεκινάει από δίπλα ο θείος μου, παραδίπλα ο γείτονας, ο άλλος από την άλλη γειτονιά. Όλοι. Γι' αυτό και ήταν, ας πούμε, μια ηλεκτρική εκκένωση που διαπέρασε, ας πούμε, όλους τους κατοίκους του Σελήνου, αυτό το πράγμα. Σαν να το παρομοιάσω σαν να χτυπούσε ο Πεάνας, ο πολεμικός της Σαλαμίνας που λέγαμε, είτε ο Πέδες Ελλήνων. Μαζί με τους άνδρες αποφασίζουν να αντισταθούν και οι γυναίκες. Και λέει η γερόντισσα στη μητέρα μου, η μάνα της, «Πού πάεις μωρή κουζουλή και αφήνεις τα κοπέλια σου? Είτε θα γεννούνε τα κακορίζικα. Γάιρε μωρή στα κοπέλια σου». Η μητέρα μου της απαντά, «Εσύ θα μου τα προσέχεις και εγώ θα πάω με τον άντρα μου». Στην προέλασή τους οι Γερμανοί βρήκαν τη στεναρή αντίσταση των κατοίκων της Καντάνου και των γυροχωριών. Στην πρώτη μάχη, στα Φλόρια, σκοτώθηκαν συνολικά 17 Γερμανοί, ανάμεσά τους και ο επικεφαλής του αποσπάσματος, ανθιπολοχαγός Χέλερ. Η μεγαλύτερη μάχη που έγινε στο Σέλνο ήταν αυτή. Εκεί τους πήραν και τη γερμανική σημαία, ένας πολεμιστής από τις ΔΙΣ, ο Χαντιλάκης ο Νίκος. Εκτός από τη σημαία, οι Έλληνες αποσπούν κάτι ακόμα πιο πολύτιμο. Τους πήρε το προπολιβόλο ένας Κωστάκης Γιώργης από τα Πεμιανά, ο οποίος με το προπολιβόλο με αυτό το προπολιβόλο έκανε καλή δουλειά μετά εναντίον τους. Είχαν ταμπουρωθεί πίσω από κάτι βράχια, δεν τους έβλεπαν οι Γερμανοί, οπότε ξαφνικά αρχίζει το ελληνικό προπολιβόλο να δουλεύει. Πέσανε νεκροί, υποχώρηση. Κάθε προσπάθεια των Γερμανών αποτύχανε. Το πολυβόλο αυτό ήταν ανεκτήμητο λάφυρο σε μια στιγμή που ο μόνος οπλισμός που είχαν οι αγωνιστές ήταν παμπάλαια όπλα. Η ψυχή της Κρήτης πολέμησε. Όχι τα όπλα, η Κρήτη. Η ψυχή του κρητικού λαού. Η γιαγιά μου έλεγε, παιδάκι μου λέει, και να είχαμε κάτι ντίζελ, λέει, τρισκατάρα τους να πολεμούσαμε. Οι Γερμανοί εξοργίζονται, οργανώνονται και αντεπιτίθενται. Είχαν σκυλιάσει από το κακό τους, λέει, γιατί πολεμήσαμε σε τόσα σημεία, ποτέ δεν έγινε αυτό το πράγμα, να σκοτωθούν οι καλύτεροι. Οι κάτοικοι της Κανδάνου στείνουν ενέδρα στους Γερμανούς στρατιώτες. Τους εμπόδιζαν να προχωρήσουν. Τους άφηναν λίγο να προχωρήσουν, νομίζοντας ότι ο δρόμος είναι ανοιχτός, και ξαφνικά από δεξιά και αριστερά του δρόμου έπεφτε το φεκίδι.
Η πιο σκληρή μάχη δόθηκε για 24 ώρες στο Καντανιώτικο Φαράγγι. Εδώ σκοτώθηκαν 25 ακόμα Γερμανοί. Αυτή τη φορά οι Καντανιώτες δεν πολεμούσαν με γκράδες, αλλά με λάφυρα από τις προηγούμενες μάχες. Οι Γερμανοί μετρήσανε 25 νεκρούς. Οι Έλληνες μόνο 2. Όμως προφανώς οι Γερμανοί φέρανε και ενισχύσεις στην πορεία της μέρας. Τα πνευμοφόδια των ντόπιων λιγόστευαν, οπότε αναγκάστηκαν να φύγουν. Ανάμεσα στους τραυματίες από την πλευρά των Γερμανών είναι και ένας πυγμάχος, αστέρας της εποχής. Εκεί τραυματίστηκε ο Μάρξ Μέλι, ο οποίος ήταν ο πρωτοπυγμάχος της Γερμανίας. Max Schmeling meets that legend of the boxing world, Joe Louis. New York, 19th of June, 1936. Αυτός είχε νικήσει τον Τζο Λούις, τον Αμερικανό πρωταθλητή βαρέων βαρών, και στη συνέχεια ιτήθηκε από τον Τζο Λούις στο δεύτερο μάτς. Lewis with his back to us, in these striped shorts, already showing the punch power in his left hand. Προπολεμικά ο Χίτλερ είχε χρησιμοποιήσει τον Μαξ Σμέλινγκ ως μέρος της ναζιστικής προπαγάνδας. Η αλήθεια όμως είναι ότι ο πρωταθλητής της πυγμαχίας όχι μόνο δεν ήταν ναζί, αλλά είχε διακινδυνεύσει τη σύλληψή του κρύβοντας 2 Εβραιόπουλα από τα SS και την Γκεστάπο. Η τιμωρία του ήταν να σταλεί στην πρώτη γραμμή, στην Κρήτη, όπου τραυματίστηκε. Μετά το πρώτο σοκ, οι Γερμανοί αποτιμούν την κατάσταση και σχεδιάζουν τη νέα τους επίθεση. Τη νύχτα όμως της 23ης προς την 24η έκανε μια κυκλωτική κίνηση οι Γερμανοί και άρχισαν να βάλουν από το ίδιο ύψος πλέον τις αντάρτικες ομάδες, οι οποίες αναγκάστηκαν να αντιπλωθούν. Το μέτωπο ήταν βέβαια καταδικασμένο ότι θα σπούσε. Δεν μπορούσε μια χούφτα σε Ελληνιώτες να σταθούν στη σιδερόφραχτη στρατιά του Χίτλερ εμπόδιο. Και βέβαια έσπασε κάποια στιγμή αυτή η γραμμή. Έτσι την 25η Μαΐου μπόρεσαν να καταλάβουν να μπουν στην Κάνδανο. Οι επίλεκτοι αλπινιστές κατορθώνουν να διασχίσουν το δύσβατο Φαράγγι και να φτάσουν στην Κάνδανο με τη στήριξη της αεροπορίας. Και κατέβαιναν πάρα πολύ χαμηλά. Ρίχναμε τα μυδράουλια και ακούαμε τις κορυφές των δέντρων να πέφτουν. Τις θερίζανε, θεριστές. Και στο δεύτερο, στον τρίτο κύκλο αρχίσαν να ρίχνουν βόμβες. Εμείς είμαστε απέναντι στην κορφή, σε μια σπηλιά, σε κάτι χαράκια και είμαστε κάπου 30 άτομα και δεν μας άφηνε ένας μεγάλος να βγούμε όξω ούτε να ουρήσουμε. Όταν εμφανίζονται τα Στούκας, ο αγώνας γίνεται άνισος και μάταιος. Οι μανάδες προφυλάσσουν με κάθε τρόπο τα παιδιά τους. Η μητέρα μου με πήρε και πήγαμε σε μια μεγάλη ελιά που ήταν καμπυλωτή και με έβαλε μέσα και εμένα γιατί να μην με σκοτώνουν, μας πάρουν τα βλήματα. Θυμάμαι η μάνα μου είχε γεννήσει ένα παιδί τότε, 2 μέρες, 3, και θυμάμαι τον πατέρα μου και τη σήκωσε παιδιά στην πλάτη. Και σήκωσε τη μάνα μου την πλάτη του για να δει την κορφή λίγο, να γυρίσουμε πίσω να πάμε στα άλλα χωριά.
πρώτοι Γερμανοί στρατιώτες μπαίνουν στην Κάνδανο, εκτελούν επιτόπου 6 ηλικιωμένους και πυρπολούν μερικά σπίτια. Εκεί όποιος συναντούσαν, τον σκοτώνανε. Ο περισσότερος πληθυσμός βέβαια είχε φύγει στα γύρω βουνά και στα γύρω χωριά και γι' αυτό και γλίτωσαν το ολοκαύτωμα. Μετά την πρώτη καταστροφή, οι Γερμανοί καλούν τους κατοίκους να επιστρέψουν στο χωριό. Ισχυρίζονται ψευδώς ότι δεν θα τους πειράξουν. Ρίξαν και προκηρύξεις οι Γερμανοί για να επιστρέψει ο κόσμος στην Κάνδανο. Και υποσχότανε ότι δεν θα σε ενοχλήσουν. Να μην φοβόμαστε να γυρίσουμε στα σπίτια μας. Θα μας βάλουν στα σπίτια, να μας αρπάξουν, να μας καθαρίσουν. Κατάλαβες, μας σκοτώσουν. Όπως κάνανε σε άλλες, όπως κάνανε στα Καλάβρητα, στο Κομμένο και σε πολλές άλλες περιοχές της Ελλάδος. Ευτυχώς φάνηκαν έξυπνοι οι κάτοικοι της Καντάνου και φύγανε. Εάν οι Καντανιώτες είχαν μείνει στην Κάνδανο και ακούγανε τους Γερμανούς, πραγματικά θα το πω με βαριά έτσι τη συνείδηση, θα είχαμε δεύτερα Καλάβρητα. Τρεις Ιουνίου η Κάνδανος πλήρωσε βαρύ τίμημα για την αντίστασή της στην προώθηση αποσπασμάτων μοτοσυκλετιστών προς την νότια ακτή της Κρήτης. Χωρίς ίχνος ανθρωπιάς, καίνε και ισοπεδώνουν ολόκληρο το χωριό. Σφάζουν τα ζώα και πυρπολούν τα σπίτια. Το τελευταίο παράδειγμα είναι αυτό εδώ το οίκημα. Είναι το τελευταίο πυρπολημένο σπίτι της Καντάνου. Πρωί-πρωί, πριν ακόμα ο ήλιος ανατείλει, μια γειτόνισσα γριά, η οποία καταγόταν από τη Σπίνα και έμενε εδώ στο λόφο, φωνάζει: σηκωθείτε, το χωριό καίγεται από άκρη σ' άκρη, θα σας εκάψουν ζωντανούς. Ο πατέρας μου σηκώθηκε, όπως ήταν και αξιωματικός, ήξερε από αυτά τα πράγματα και λέει στη μητέρα μου: σήκωσε και ντύσε τα παιδιά. Έχει έρθει μια ειδική ομάδα καταστροφέων από το Ηράκλειο. Μετέφεραν μπιτόνια με βενζίνη οι Γερμανοί και έβαζαν φωτιά στη συνέχεια. Το πατέρα μου το σπίτι κάγει άψε, διότι είχε τάβλες μέσα. Αλλά όμως οι τείχοι του στέκονται τώρα, είναι ερείπιο, σαν παλικάρι. Δεν έχουν πέσει τείχοι κάτω. Κάηκε μάλιστα ένας ανάπηρος που δεν μπορούσε βέβαια να μετακινηθεί και σκότωσαν και άλλους 4 υπερήλικες ηλικιωμένους. Την εποχή εκείνη οι αποθήκες των σπιτιών ήταν γεμάτες από το λάδι της χρονιάς. Οπότε αυτό διευκόλυνε πάρα πολύ την καταστροφή, την πυρπόληση. Το ελεουργείο του χωριού τότε και εγώ ήταν επί 1 μήνα ολόκληρο. Αυτό που μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση ήταν τα λάδια που σπούσαν τα πιθάνια και ακούγονταν σαν βόμβες. Πυκνός καπνός που ανέβαινε λες και στα μεσούρανα τον βλέπαμε από το χωριό μου, παιδιά. Κοιτάζαμε έτσι και λέγαμε: καίγεται η Κάνδανος, καίγεται η Κάνδανος. Το χωριό ήταν όλο πνιγμένο στον καπνό. Οι μυρωδιές πάρα πολύ άσχημες, μυρίζανε καμένα κρέατα, μυρίζανε γιατί κάηκαν και άνθρωποι, κάηκαν και ζώα. Ισοπεδώθηκε ολοσχερός. Ολοσχερός, δεν έμεινε πέτρα στην πέτρα. Αλόφρονες οι κάτοικοι τρέχουν να σωθούν. Το μεταξύ λέει ένας γείτονας: πρέπει να φύγουμε από εδώ ή θα καούμε μέσα στα σπίτια. Η γειτονιά ήταν πολύ κοντά το ένα με σπίτι με το άλλο. Από τα γύρω βουνά οι κάτοικοι βλέπουν την καταστροφή. Ο τρόμος είναι διάχυτος. Παντού, κύριε Βασιλόπουλε, ήταν απλωμένη η παγωμάρα του θανάτου. Παντού ο επαπειλούμενος θάνατος ήταν σύντροφος ανά πάσα στιγμή. Σε κάθε σημείο της ζωής, ας πούμε. Διψασμένα, πεινασμένα, κλαίγαμε. Η μητέρα μου θύλαζε τη μικρή μου αδερφή για να μην κλαίει, να προδοθούμε. Οι Γερμανοί πηγαίνανε πάνω κάτω από όποιο δρομάκι μπορούσαν. Και τότε εκείνη την ημέρα γράφτηκε και το ριζίτικο. Όποιος το ακούσει πραγματικά θα πάθει ρίγος συγκίνησης ακούγοντας τους στίχους αυτού του τραγουδιού.
που αναφέρονται στην καταστροφή της Καντάνου και στο έγκλημα που έγινε εκεί. Βράδυ, διστακτικά οι χωρικοί βγαίνουν από τα κρυσφύγετα και αναζητούν τους συγγενείς τους. Μια γυναίκα που μας είχε δει το πρωί γειτόνισσα από ότι ανεφορίζαν προς το σημείο αυτό, ήρθε και φώναζε: παιδιά μου, βγέστε έξω, οι Γερμανοί φύγανε, δεν είναι κανείς, ελάτε. Φωνάζαμε όλοι, ποιον είδες, δεν είδα παιδί μου κανένα, και εγώ κρυμμένη ήμουν, ούτε εγώ ξέρω που είναι τα παιδιά σας. Ούτε κανένας μας. Ελάτε να πάμε στα σπίτια μας και όποιος είναι και έγινε ζωντανός θα γυρίσει. Οι Κανδανιώτες επιστρέφουν. Η εικόνα που αντικρίζουν είναι πέρα από κάθε φαντασία. Την άλλη μέρα που κατεβήκαμε δεν μπορώ να σας περιγράψω ότι το είδαν τα μάτια μου. Ανθρώπους σκοτωμένους, τα ζώα κομματιασμένα στους δρόμους, φρικτό. Τίποτα, ούτε μία γωνιά δεν είχε μείνει και τα σπίτια μας ήταν 500 τετραγωνικά και παραπάνω. Αν όχι 100, δεν είχε μείνει απολύτως τίποτα. Μόνο νεκρική σιγή, καπνός, μυρωδιά, κλάμα, οδυρμός και κατακραυγή. 7 δεκαετίες μετά τη μάχη της Κρήτης δώσαμε ραντεβού στο γερμανικό νεκροταφείο του Μάλεμε με βετεράνους αλεξιπτωτιστές. Τους απευθύναμε πιεστικές ερωτήσεις για τα αντίπεινα εναντίον των αμάχων. Οι ασαφείς απαντήσεις που πήραμε δείχνουν ότι ακόμα και σήμερα εξακολουθούν να μην τα καταδικάζουν απερίφραστα. Επειδή πριν είπε ότι στις εκτελέσεις αμάχων ρόλο παίζει το γεγονός ότι αμήνονται παράνομα, τι έχει να μας πει για την αντίσταση του πληθυσμού με κάθε τρόπο? Das müssen die Leute selber wissen. Ne? Gut finden sollte man das nicht, kann man das nicht. Ne? Denn der Soldat, der kämpft gegen Soldaten, die sind uniformiert. Ne? Und wenn ich einen Zivilist sehe, mit denen habe ich nichts zu tun. Sicher kann das aus Wut gewesen sein. Ne? Wenn da welche zurückgekommen sind und sieht, dass die massakriert sind, ne? Und dann wollen die natürlich wissen, wer hat das gemacht. Wenn der Schuldige oder die 2 oder 3 oder 4 Schuldigen. Λέει ο πατέρας μου, μετά που δεν βρήκανε τον παππού και τον Γιαννάκη, τον αδερφό μου, λέει πρέπει να φύγουμε, τα παιδιά δεν μπορούν. Πού θα μείνουμε, δεν έχουμε ούτε ρούχο να σκεπαστούμε, ούτε καντούνι να κάτσουμε, μια γωνίτσα, τίποτα. Και φύγαμε και πήραμε το δρόμο της προσφυγιάς να πάμε στο χωριό στη Σαρακίνο, στον άλλο Δήμο, που ήταν το χωριό της μητέρας μου και εκεί ήταν τα αδέρφια της. Μας υποδεχτήκαν οι άνθρωποι στον δρόμο, περιμέναν, ακούσαν νέα, ρωτούσαν τι έγινε στην Κάντανο, τι δεν έγινε. Παρανάλωμα πυρός, βλέπανε τις φλόγες από τις κορυφογραμμές, δεν μπορούσε κανείς να κάνει τίποτα. Και όλο το καλοκαίρι του 1941, οι κάτοικοι της Καντάνου και ειδικά τα γυναικόπαιδα, τα οποία δεν μπορούσαν να μετακινηθούν και σε μεγάλη απόσταση, έζησαν κυριολεκτικά την αγωνία της ζωής και του θανάτου, μέρα με την ημέρα, ώρα με την ώρα. Οι άνθρωποι γυρίζανε έξω στα βουνά, σαν σκατζόχυροι μέσα στο χώμα, σκάβανε και κάνανε μικρά παραβρήγματα και μπαίνανε τη νύχτα, οι άντρες ειδικά.
Για να κοιμηθούμε, κόβαμε θυμάρια και, που δεν έχουν τσίτες, βάζαμε αυτό και κάναμε στρωμάτσα και ξαπλώναμε. Οι κάτοικοι βρέθηκαν χωρίς κανένα περιουσιακό στοιχείο, προσωπικό αντικείμενο ή ακόμα και είδη πρώτης ανάγκης. Θα πω κάτι που είναι και να γελάς και να κλαις. Και εκεί με τη βοήθεια ενός συγγενή μας μας έκανε παπούτσια. Ό,τι φορούσαμε σχιστήκανε. Παιδάκια είμαστε, τρέχαμε από εδώ, τρέχαμε από εκεί, κακόβολα τα μέρη, πέτρες, αγκάθια. Και βρήκε ένα καλαπόδι και πήγε να κάνει παπούτσια, να μου κάνει εμένα. Ήμουν το μεγαλύτερο παιδί από τα παιδιά, από τα 4. Και το έκανε ένα ζευγάρι παπούτσια από ένα καλαπόδι. Και του έλεγα, πατέρα, δεν μπορώ να τα βάλω. Του λέω, δεν μπορώ τα πόδια μου, θα με σκοτώσουν. Δεν μπορώ. Όχι, μου λέει, σιγά σιγά το συνηθίσεις. Και συνήθισα, παιδιά, να φοράω 2 παπούτσια με ένα καλαπόδι. Η καταστροφή αυτή καθόρισε το μέλλον κάποιων θυμάτων με πολλούς τρόπους. Ήθελα να με στείλει ο πατέρα μου στο γυμνάσιο, στην Παλιόχώρα, και δεν είχα παπούτσια να φορώ. Μέχρι λοιπόν με το ζόρι. Πήγα λοιπόν και όλα τα παιδιά δεν φορούσαν παπούτσια, εγώ δεν είχα παπούτσια να φορώ και με κοιτάζανε παράξενα. Και ντρεπόμουν και σηκώθηκα και παρέζησα τα γράμματα. Δεν προχώρησα στα γράμματα πολύ. Κατάλαβες. Δεν κάτσαμε στο θρανείο παρά 1 χρόνο. Στο 41. Μετά που ήρθαν οι Γερμανοί, κάψαν το σχολείο, δεν ξανάδαμε θρανείο. Σε τούμπλα πάνω καθόμαστε, δενεκάκια με φωτιά ανάβαμε και είχαμε για να λίγο να πυρεθούμε. Και για βιβλίο είχαμε μια πέτρα πάνω στην ποδιά μας και γράφαμε είμαι κάρβουνο, είμαι ασβέστη, ένα κομμάτι ασβέστη, είμαι ένα κομμάτι κεραμίδι. 10 λέξεις, μια πρόσθεση, ξέρω εγώ. Μετά το έγκλημά τους οι Γερμανοί τοποθετούν στην Κάνδανο 2 πινακίδες. Η μία γράφει «Δια την κτηνώδη δολοφονίαν Γερμανών αλεξιπτωτιστών, αλπινιστών και του μηχανικού από άνδρας, γυναίκας και παιδιά και παπάδες μαζί και διότι ετόλμησαν να αντισταθούν κατά του Μεγάλου Ράιχ, κατεστράφει η Κάνδανος εκ θεμελίων, δια να μην επαναοικοδομηθεί πλέον ποτέ». Με δυναμίτη, με κασμάδες, με οτιδήποτε μπορούσαν να το κάνουν. Ξεθεμελιώθηκε εντελώς. Εκ θεμελίων, όπως είπαν, για να μην ξαναγίνει ποτέ. Να μην ξαναχτιστεί ποτέ. Και οι λόγοι ήταν ότι πολεμήσανε άνδρες, γυναίκες, παιδιά, παπάδες και θεωρήσαν οι Γερμανοί ότι δεν ήταν τακτικός στρατός. Λες και δεν οφείλανε οι άνθρωποι του τόπου μας να υπερασπιστούν τα πάτρια εδάφη. Εμείς δεν πήγαμε στην πατρίδα τους να τους πειράξουμε. Δεν τους ζητήσαμε τίποτα, δεν τους κλέψαμε τίποτα. Αυτοί ήρθανε, μας λατήσανε, μας κάψανε, μας σκοτώσανε, μας ατιμάσανε, γιατί κάνανε και ατιμίες, δεν ήταν ότι ήταν κύριοι. Και εμείς τι σου κάνουμε, δεν έπρεπε να πολεμήσουμε, δεν έπρεπε να αντισταθούμε, έπρεπε να κάτσουμε σακώτες κάτω δηλαδή και να τα υποστούμε όλα. Ενδιαφέρον έχουν οι απαντήσεις Γερμανών στρατιωτών που πολέμησαν στην Κρήτη. Ο πολίτης δεν έχει δικαίωμα να αμυνθεί ένοπλα την περιουσία και την οικογένειά του. Αν το κάνει αυτό ο πολίτης, τότε και αυτός θα... Wenn einer auf mich schießt, praktisch, dann schieße ich wieder zurück. Dann sage ich ja nicht Dankeschön. Ο Μανώλης Γλέζος έθεσε αυτό ακριβώς το ερώτημα σε ένα συνέδριο πριν από χρόνια μέσα στη Γερμανία. Τους είπα το εξής. Θα ήθελα να μου δικαιολογήσετε. Εγώ είμαι πάντοτε εναντίον της αφαίρεσης ανθρώπινης ζωής. Αλλά γιατί ο μεν Γερμανός στρατιώτης να δικαιούται να σκοτώνει τον αντάρτη που έπιανε και ο αντάρτης δεν δικαιούται να σκοτώνει τον Γερμανό. Επίσημη απάντηση δεν πήρε ποτέ. Η νομική επιστήμη, η διεθνής νομική επιστήμη δεν έχει επισέλθει στο θέμα εάν ένα κράτος κατακτήσει ένα λαό, αν έχει δικαίωμα ο λαός να εξεγερθεί ή όχι. Και απόδειξη για αυτό το γεγονός είναι η καταπληκτική περίπτωση της Κανδάνου. Η δεύτερη ανορθόγραφη επιγραφή
που έβαλαν οι Γερμανοί στην καμένη Κάνδανο έγραφε: ως αντιπίνων των αποπλισμένων πολιτών, ανδρών και γυναικών εκ των όπισθεν δολοφονηθέντων Γερμανών στρατιωτών κατεστράφη η Κάνδανος. Δεν πυροβολήθηκαν πισόπλατα, αυτοί ήθελαν να το λένε έτσι. Οι μάχες δοθήκανε μπέτι με μπέτι που λέμε εμείς εδώ στην Κρήτη. Δοθήκανε μπέτι με μπέτι. Σκοτώσανε ορισμένους, πήρανε τα όπλα, γιατί δεν είχαν όπλα. Και πώς θα τις σκοτώσανε, πιαστήκαν και στα χέρια είχαν πιαστεί. Οι Γερμανοί τις βάλανε στις πλάγες και με γράψαν και δολοφόνους, αλλά δολοφόνοι είναι αυτοί. Οι Γερμανοί οι οποίοι για τις ιδέες ήρθαν να μας καταλάβουν εμάς. Αυτοί είναι οι δολοφόνοι. Το μεγαλύτερο τρόμο και φόβο είχαμε στην πλάκα τη Μαρμάρινη που είχαν πει ότι θα τη φέρουν και θα τη στήσουν και θα βαφτεί, λέει, στο αίμα, μοσχαριού το αίμα. Θα σφάξουν όλο το χωριό και θα πλέξει μοσχάρι χρονιάρικο στο αίμα για να στηθεί πλάκα. Το 1943 οι Γερμανοί αντικατέστησαν τις δύο πινακίδες με μία τρίτη από μάρμαρο, η οποία έγραφε «Εδώ υπήρχε η Κάνδανος». Κατεστράφη προς εξυλασμόν της δολοφονίας 25 Γερμανών στρατιωτικών. Αυτό είναι κάτι που δεν το έχουν κάνει σε άλλη περίπτωση, δηλαδή να γράφουν την αιτία της ισοπαίδωσης και του αφανισμού του χωριού και έγραφαν ότι αυτό γίνεται σε αντίπεινα επειδή αντιστάθηκε ο λαός μαζικά, γυναίκες, παιδιά, κληρικοί. Αυτό που ξεχωρίζει την Κάνδανο σαν ολοκαύτωμα, που δεν υπάρχει όχι στη γερμανική κατοχή, όχι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στην παγκόσμια ιστορία θα έλεγα, ποτέ κατακτητής δεν άφησε γραπτός το έγκλημά του. Η Κάνδανο ήταν απαγορευμένη περιοχή από τους Γερμανούς με διάταγμα που είχαν βγάλει ότι απαγορεύεται όχι να την επισκεφτείς αλλά να την περάσεις, να τη διασχίσεις. Και έτσι περάσανε πολλά χρόνια για να ξαναέρθουν οι καταγγέλτες οι οποίοι φιλοξενούνταν στα γύρω χωριά ή στις κάποιες παρυφές κάποιων βουνών της περιοχής, σε σπηλιές, σε οικογένειες που τους φιλοξενούσαν σε άλλα χωριά. Μετά τον πόλεμο οι κάτοικοι επέστρεψαν στην Κάνδανο. Το ίδιο και κάποιοι στρατιώτες της Βέρμαχτ. Στη χρυσή επέτειο για τη μάχη της Κρήτης είχα οργανώσει μία έκθεση σε 2 νεώρια εδώ στο λιμάνι. Κάποια στιγμή ήρθε κάποιος Γερμανός, σταμάτησε μπροστά στις πλάκες της Κανδάνου και είδα να κυλάει στο μέγολό του ένα δάκρυ. Προφανώς σημείο μεταμέλειας, θλίψεις γιατί δεν την κατέστρεψαν και την υπόλοιπη Κρήτη, δεν ξέρω. Δίπλα του υπήρχε ένας Άγγλος βετεράνος και γύρισε και του είπε πολύ ψυχρά, έτσι που τον έβλεπε να κλαίει, λίγο αργά δεν είναι? Στα 50 χρόνια από τη μάχη της Κρήτης τα πάθη ήταν νοπά. Οφείλω να πω ότι αυτοί οι δύο συνεπλάκησαν, οι δύο μεγάλοι στην ηλικία, για αυτό που συνέβη πριν από 50 χρόνια τότε. Συνεπλάκησαν και χρειάστηκε να φωνάξουν το security για να μπορέσουν να τους ξεχωρίσουν. Η καταστροφή της Κανδάνου κατέχει μια δραματική πρωτιά στην ιστορία. Είναι το μέρος όπου για πρώτη φορά ελήφθη απόφαση για εκθεμελίωση ολόκληρου οικισμού. Και μάλιστα για να σφραγίσουν το έγκλημά τους οι Γερμανοί, τοποθέτησαν τις περίφημες πινακίδες που σώζονται μέχρι σήμερα για να μας θυμίζουν ότι από αυτόν τον τόπο πέρασαν οι Ναζί. Αυτοί που πρέπει δεν το ξεχνούν. Σε λίγο, ο αποκαλούμενος Γολγοθάς, ο συνήθις τόπος εκτελέσεων πατριωτών δίπλα στις φυλακές της Αγιάς. Ακόμα θα δούμε τι απέγιναν οι επικεφαλείς αξιωματικοί που έδωσαν τις φρικώδεις εντολές για εξόντωση των αμάχων. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και τη μεγάλη έρευνα για το ατιμόρυτο έγκλημα της Βέρμαχτ το καλοκαίρι του 1941 μετά τη μάχη της Κρήτης. Ο πτέραχος του Ντέντ
και ο αντικαταστάτης του στρατηγός Αντρέ θεωρούνται τα δύο κεντρικά πρόσωπα που ευθύνονται για τις μαζικές εκτελέσεις αμάχων. Ο πτέραρχος μετά τον πόλεμο συνελήφθη από Άγγλους και καταδικάστηκε σε μόλις 5 χρόνια φυλάκιση για τα εγκλήματά του. Η υπόθεση του Αντρέ έγινε serial στην Ελλάδα και ενώ αρχικά είχε καταδικαστεί σε 4 φορές ισόβια, τελικά η ποινή του μετατράπηκε σε φυλάκιση 4 ετών και ο ίδιος αφέθηκε ελεύθερος. Το πολιτικό παρασκήνιο της εποχής όχι μόνο τραυμάτισε το αίσθημα δικαίου, αλλά ανέδειξε και τις ελληνικές αδυναμίες μπροστά στις πιέσεις των ξένων. Οι κριτικοί από την πρώτη ημέρα της απόβασης αντιστάθηκαν με γενναιότητα. Όσοι αγωνιστές συλλαμβάνονταν, οδηγούνταν στις φυλακές της Αγιάς. Ποιες ήταν οι συνθήκες κράτησης στις φυλακές Αγιάς? Φοβερές φυλακές, φοβερές. Μας περιγράψαν άλλοι που σωθήκανε. Τα μαρτύρια τους. Ούτε νερό, ούτε φαγητό, ψήρες, τίποτα. Εγκαρία και ξύλο. Φοβερή κατάσταση, φοβερή. Κόλαση. Κόλαση δεν είναι. Νταχάου στην φυλακή της Αγιάς. Δεν είναι φυλακές για κρατούμενους. Είναι για ζώα μονάχα. Τους παίρνανε, τους μαζεύανε στις φυλακές της Αγιάς και από εκεί τους οδηγούσαν στον τόπο εκτελέσεως. Πώς καταλάβαιναν ότι ήρθε η ώρα της εκτέλεσης? Τους είπε ένας από τα Χανιά που ξανακάνει κρατούμενος ότι αν σας παίρνουν πρωί-πρωί για εκτέλεση, πρωί-πρωί πάτε για εκτέλεση. Αν είναι απόγευμα πάτε για εγκαρία. Η πόρτα στο κελίο που εκρατείτο ο αδελφός του Γιάννη Σκαλίδη άνοιξε χαράματα. Το πρωί τον φωνάξανε και λέει ο αδερφός μου στον κρατούμενο του πάρει την κουβέρτα μου και ένα χαλί ψωμί και πες στη μάνα μου πως δεν με ξαναδεί. Ο τόπος των εκτελέσεων ήταν πίσω από τις φυλακές της Αγιάς. Οι ντόπιοι ονόμασαν τον τόπο του μαρτυρίου Γολγοθά. Ο Γολγοθάς ονομάστηκε έτσι ακριβώς επειδή ήταν το κολαστήριο, το τελευταίο στάδιο της εκτέλεσης και της παραμονής στην Αγιά. Πολλοί αντιμετώπισαν το θάνατο με περιφρόνηση και περηφάνεια. Εδώ βλέπουμε το φωτογραφικό ντοκουμέντο από την εκτέλεση ενός αγωνιστή στο Γολγοθά, στην Αγιά. Εκεί που εκτελέστηκε και ο αδερφός σας. Αλλά όλοι περήφανοι, όλοι όρθιοι. Ζήτω η Ελλάδα φωνάζανε. Ζήτω η Ελλάδα. Οι Γερμανοί έδαιναν τους μελοθάνατους σε έναν στήλο. Και το εκτελεστικό απόσπασμα σκόπευε στην καρδιά του κρατούμενου, γι' αυτό και είναι ένα κομμάτι φαγωμένο και μάλιστα υπάρχει και σφινωμένη σφαίρα πάνω στο στήλο αυτό του μαρτυρίου. Εγώ έζησα και είδα το στήλο της Αγιάς στο σημείο που ήταν στο εκτελέσεων. Εκεί τους δέρανε, είχε κομμάτι σκηνή, όρθιος, τους εκτελούσανε. Στα 5 μέτρα. Θρήνος ήταν όλη η Κρήτη εκεί πέρα. Έκλαιγε ο κόσμος. Βογκούσε τη λαγκαδιά. Αριστική βολή πάντα, μη τυχόν και γλίτωνε κανείς από το εκτελεστικό απόσπασμα. Μετά το τέλος του πολέμου, ο πτέραρχος Κουρτ Στούντεντ, επικεφαλής της μάχης της Κρήτης, κάθισε στο εδόλιο του κατηγορουμένου. Η δίκη κράτησε μόλις 4 ημέρες και χαρακτηρίστηκε παροδία.
κρίθηκε ένοχος για 3 περιπτώσεις εκτελέσεως Άγγλων εχμαλώτων, ιδιαίτερα στην περιοχή του Μάλεμε, και για αυτές καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλάκιση. Το 1948 αποφυλακίστηκε για λόγους υγείας. Ο πτέραρχος δεν δικάστηκε ποτέ για τα εγκλήματα των αλεξιπτωτιστών κατά των αμάχων στην Κρήτη. Αντιθέτως, πέθανε πλήρης ημερών το 1978 και μάλιστα την ημέρα του θανάτου του κηρύχθηκε εθνικό πένθος στη Γερμανία. Οι Γερμανοί στρατιώτες θεωρούν ότι ο Student ήταν αθώος. Könnte der Generalstudent verantwortlich sein für die Exekution? Ναι. Στα χρόνια του ψυχρού πολέμου, πολλοί ανώτατοι αξιωματικοί του Χίτλερ κατέλαβαν υψηλά αξιώματα. Ο Student ήταν ένας από αυτούς. Ορίστηκε ως στρατιωτικός σύμβουλος του Αμερικανού στρατηγού Eisenhower και αργότερα έγινε και στρατιωτικός σύμβουλος του καγκελάριου Adenauer. Διοικητής της Κρήτης ήταν ο στρατηγός Αλεξάντερ Αντρέ. Έστειλε στο θάνατο πολλούς πατριώτες, τους οποίους κατά τα άλλα θαύμαζε. Αναφέρει χαρακτηριστικά στα απομνημονεύματά του ότι οι κριτικοί όταν είναι αντιμέτωποι με το θάνατο έχουν κάτι το μυθώδες, μοιάζουν με μυθικές μορφές. Πολύ συχνά άφηνα την εργασία μου και έβγαινα στο μπαλκόνι για να τους δω να στέκονται περήφανοι μπροστά στο εκτελεστικό απόσπασμα. Σε αντίθεση με το Student, ο στρατηγός Αντρέ δικάστηκε από ελληνικό δικαστήριο. Ούτως δεικνύει καταφανή σημεία πτώσεως του ηθικού του. Είναι υψηλός και ξανθός. Φορεί εφθαρμένη στολή στρατηγού και αντιστρατιωτικού πηλικίου μία παλαιάν τραγιάσκαν. Περιγράφουν οι εφημερίδες της εποχής την πρώτη του εικόνα όταν έφτασε στην Αθήνα. Στο δικαστήριο ο κατηγορούμενος εμφανίστηκε αμετανόητος για τις πράξεις του. Μάλιστα αναφέρθηκε στο δικαστήριο η απάντησή του προς τον Αρχιεπίσκοπο, ο οποίος τον είχε παρακαλέσει να μην γίνονται εκτελέσεις αμάχων. Εδήλωσαν ότι η Γερμανία διεξάγει έναν πόλεμο εις γιγαντιαίαν κλίμακα και δεν θα επιτρέψει πράξεις έτεινες εμβάλλουν εις κίνδυνον τα στρατιωτικά επιχειρήσεις. Σε άλλο σημείο της απολογίας του είπε: τα αντίπεινα έγιναν προς όφελος του ελληνικού λαού. Τα επιχειρήματα του Αντρέ δεν έπεισαν την ελληνική δικαιοσύνη που τον καταδίκασε. Σε 6 φορές ισόβια, μία φορά 12ετή φυλάκιση, μία φορά 8ετή φυλάκιση. Όλα αυτά συγχωνεύτηκαν σε ισόβια δεσμά. Ωστόσο η ελληνική κυβέρνηση δέχτηκε ισχυρές πιέσεις από τη Γερμανία να τον αφήσει ελεύθερο. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με ανοιχτές ακόμη τις πληγές του εμφυλίου πολέμου. Χρειάζεται οικονομική ενίσχυση. Χρειάζεται ευνοϊκές ρυθμίσεις για τους Έλληνες μετανάστες οι οποίοι περιμένουν να εργαστούν στη Γερμανία. Οπότε η υπόθεση Αντρέ προκαλεί ένα πονοκέφαλο και στις δύο πλευρές. Οι Έλληνες δηλώνουν, οι ελληνικές αρχές, ότι είναι έτοιμες να τον αμνηστεύσουν. Φτάνει ο ίδιος να ζητήσει την αμνήστευσή του. Ο Αντρέ πείθεται από τους Γερμανούς διπλωμάτες και στέλνει ένα υπόμνημα αμνήστευση στον βασιλιά Παύλο, στο οποίο παράλληλα επισυνάπτει και παράπονα για τις συνθήκες κράτησής του και τη διαδικασία της δίκης. Χρειάστηκαν βέβαια να ξεπεραστούν πολλές ελληνικές εσωτερικές αντιδράσεις, προκειμένου το Δεκέμβριο του 1951 ο Παύλος να τον αμνηστεύσει. Αποφυλακίστηκε στις 10 Ιανουαρίου του 1952. Ο στρατηγός Αντρέ παρέμεινε ένας αμετανόητος ναζί μέχρι το τέλος της ζωής του. Δημιούργησε ένα νεοναζιστικό κόμμα το 1954, στο οποίο προσδοκούσε ο αναδιοργανωμένος γερμανικός στρατός, 12.000 ανδρών τότε, να αυξηθεί και να γίνει η αστυνομία της Ευρώπης. Στις εφημερίδες διαβάζουμε πώς παρουσίασε ο ίδιος το ναζιστικό όραμά του, ακόμα και όταν είχαν αποκαλυφθεί τα εγκλήματα της γενιάς του σε βάρος της ανθρωπότητας. Οι δυτικοί σύμμαχοι, ετώνησε ο Γερμανός στρατηγός, θα μπορούσαν να στείλουν τους στρατηγούς των με τα 5 άστρα να πάρουν μαθήματα από τους ταγματάρχας της Βέρμαχτ, γερμανικών ενόπλων δυνάμεων, οι οποίοι αντιμετώπιζαν τους Ρώσους με αναλογία 1 προς 10.
σφαγές των αμάχων στην Κρήτη, όπως και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, έμειναν χωρίς τιμωρία. Το αίμα που χύθηκε το καλοκαίρι του 1941 στην Κρήτη, με πρωταγωνιστές τον πτέραρχο Στουντέντ και τον στρατηγό Αντρέ, δεν δικαιώθηκε. Η επίοικια που έδειξε ο μεταπολεμικός κόσμος ήταν πρωτοφανής. Οι νομικοί ισχυρισμοί των Γερμανών δεν ευσταθούν ή τουλάχιστον δεν πείθουν, και από ηθικής πλευράς είναι σίγουρα καταδικαστέοι. Σήμερα η Κρήτη υποδέχεται χιλιάδες Γερμανούς τουρίστες. Οι αλεξιπτωτιστές που ζουν ακόμη επισκέπτονται συχνά το νησί για να τιμήσουν τους δικούς τους νεκρούς συμπολεμιστές και να κάνουν τις διακοπές τους. Οι Κρητικοί, αν και το γνωρίζουν, δεν προδίδουν τα ιδανικά της φιλοξενίας. Το μόνο που απαιτούν είναι σεβασμός στην ιστορία και στην προσφορά του ελληνικού λαού στην Ευρώπη. Εδώ, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά.